Τώρα. Ρεβέκα Λάμπρου. Είσαι μέλος εδώ της Επιτροπής των Αγανακτισμένων. Είμαι ένας από τους αγανακτισμένους, να το πω πιο σωστά. Σήμερα λοιπόν Παρασκευή, 9 η ώρα είναι, κοντεύει 12, 3 ώρες. Τελικά καταλήξαμε σε κάτι, τελικά τι θα γίνει με την πλατεία, με το κίνημα της πλατείας. Καταρχήν φοβηθήκαμε ότι είδαμε να φθήνει αυτό το πράγμα στην πόλη μας και είπαμε ότι πρέπει να γίνει κάποια κίνηση και ξεκινήσαμε σήμερα να κάνουμε μια πρώτη λαϊκή συνέλευση. Μαζευτήκαμε κάποια άτομα, όχι αρκετά, δεν αντιπροσωπεύουν την πόλη. Ο σκοπός μας είναι όμως να το συνεχίσουμε και να μεγαλώσει αυτό το πράγμα και η Τρίπολη να μπει δυναμικά σε όλο αυτό το κίνημα που υπάρχει πανελλαδικά. Ακουστήκαν κάποιες απόψεις. Ακούστηκαν πάρα πολλές απόψεις, άλλες διαφωνούμε, σε άλλες συμφωνούμε. Αυτό έχει η δημοκρατία εξάλλου, να ακούγονται όλες οι απόψεις. Αυτό όμως που καταλήξαμε είναι ότι αρχικά να στείλουμε ένα κείμενο στο Σύνταγμα, στην Λαϊκή Συνέλευση, για την πανελλαδική συνάντηση που θα γίνει το Σαββατοκύριακο. Και από εκεί και πέρα τη Δευτέρα και κάθε Δευτέρα στις 8 η ώρα να επαναλαμβάνει τη Λαϊκή Συνέλευση και καλούμε όλο τον κόσμο της Τρίπολης να έρθει, να εκπροσωπήσει τον εαυτό του, να συμμετέχει σε αυτές τις συζητήσεις για να δούμε πού μπορεί να βγάλει αυτό το κίνημα και πού μπορούμε να ανταλλάξουμε απόψεις, να πάρουμε αποφάσεις. Ακουστήκαν απόψεις όπως για σήμερα από αρκετούς πολίτες για διάφορα, για κόμματα, για κίνημα, για τελικά η άποψη δική σας που είσαστε τόσο καιρό, που είσαστε 10 παιδιά που έχετε διαφερθεί για αυτό το πράγμα και δεν βλέπουμε να συγκινείται ο άνεργος πόλος. Τι έφταξε πιστεύετε ώστε να μην συμμετέχει στις διάφορες εκκλήσεις που κάνατε? Υπάρχει μια μεγάλη απορία του κόσμου για το πού θα οδηγήσει αυτό το πράγμα. Και αυτό νομίζω είναι που τον κρατάει μακριά από τις πλατείες. Ότι δεν καταλαβαίνει ότι υπάρχει κάποιος σκοπός, ότι κάτι μπορεί να βγει από αυτό. Και ίσως αυτό είναι που τον κρατάει μακριά. Άλλοι φοβούνται καπελώματα, άλλοι φοβούνται διάφορα πράγματα. Το θέμα είναι να έρθει ο κόσμος εδώ, να καταθέσει τις απόψεις του. Αν φοβάται ότι θα καπελωθεί από κάτι, να το απομακρύνει. Μόνο έτσι μπορεί να γίνει. Να ανταλλαχθούν οι απόψεις και να προχωρήσουμε και στα επόμενα βήματα. Δεν μπορούμε να προχωρήσουμε σε επόμενα βήματα εάν ο λαός δεν είναι στην πλατεία. Άρα λοιπόν τη Δευτέρα. Τη Δευτέρα λοιπόν θα ξεκινήσει ένα ακόμα βήμα, μάλλον θα γίνει, δεν θα ξεκινήσει. Καλούμε όλο τον κόσμο, όλους όσους δεν συμφωνούν με την κατάσταση όπως έχει τώρα, να έρθουν να καταθέσουν τις προτάσεις τους και να δούμε όλοι μαζί πού μπορεί να οδηγήσει και αν μπορεί να οδηγήσει κάπου.